Κάνουμε παρέα. Πάμε λοιπόν. Πάμε. Έλα, Περικλή, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, λεβέντες μου, και του χρόνου, να είσαστε καλά. Ό,τι επιθυμείτε. Πιο κοντά. Και καλή χρονιά. Ευχαριστούμε. Έλα, πάμε. Έλα, τώρα Περικλή, είναι 2 μήνες που έχεις βγει εδώ στο χωριό. Πώς θα βλέπεις τα πράγματα εδώ με το Δήμο Τροφιλίας? Πώς πάνε τα πράγματα στο χωριό? Όλα καλά θα πάνε, μην αγχωνόσαστε για τίποτα. Θα περάσετε πάρα πολύ καλά το καλοκαίρι. Θα έχουμε εκδηλώσεις, θα έχουμε τα πάντα για τους νέους. Όμορφα. Ωραία, δηλαδή θα γίνουν εκδηλώσεις το καλοκαίρι. Το δρόμο να φτιάξουμε όμως, ρε Περικλή, γιατί δεν καταστεί, θα σκάψαν όλα στον δρόμο και δεν μπορούμε να οδηγήσουμε εδώ πέρα. Τι έχεις να πεις? Θα δούμε, ό,τι μπορέσουμε θα κάνουμε, μην αγχωνόσαστε. Το δήμαρχό μας πώς το βλέπεις το Γκόλια? Πώς θα πάει? Θα πάει καλά? Θα κάνουμε κάτι καλό για το Δήμο φέτος? Θα δούμε, είναι δύσκολα τα πράγματα, ό,τι μπορέσουμε. Έγινε. Μήνυμα αισιοδοξίας λοιπόν από τον πρόεδρο του χωριού, τον Περικλή τον Λαμπρόπουλο. Ευχαριστούμε, Περικλή. Αυτά, χρόνια πολλά, καλές Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. να χαίρεσαι τα παιδιά στην οικογένειά σου. Ωραία.